Το Ανατολικό Ρωμαϊκό κράτος, το Βυζάντιο δηλαδή, κατέχει ένα ρεκόρ από τα πιο αξιοζήλευτα. Με 1000 περίπου χρόνια ζωής, βρίσκεται μέσα στις μακροβιότερες αυτοκρατορίες της ιστορίας. Από τη στιγμή που ο Μέγας Κωνσταντίνος έκτισε την πρωτεύουσά του στο Βόσπορο, μέχρι ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος να θυσιαστεί υπερασπίζοντάς την, η αυτοκρατορία είχε αντέξει αλλεπάλληλες επιθέσεις, εισβολές, εμφυλίους πολέμους, οικονομικές κρίσεις και καταστροφικές επιδημίες. Η Ρωμανία όχι μόνο έζησε, αλλά για το μεγαλύτερο κομμάτι της ύπαρξής της ήταν από τα πιο πλούσια και ισχυρά κράτη του κόσμου. Αρκετοί παράγοντες συνέβαλαν σε αυτή την επιτυχία, όπως τα απόρθητα τείχη της Κωνσταντινούπολης, το σταθερό νόμισμα και η ισχυρή εσωτερική συνοχή που έδινε η Ορθόδοξη πίστη. Κέρια σημασίας όμως ήταν η στρατηγική της αυτοκρατορίας, ο κατάλληλος σχεδιασμός και εφαρμογή των πολιτικών δηλαδή, που θα την εξασφάλιζαν από τους πολλούς εχθρούς που την απειλούσαν. Η γεωγραφία έβαζε τη Ρωμανία στο κέντρο μεταναστευτικών ροών και εισβολών από την Ασία στην Ευρώπη και από το βορρά προς τη Μεσόγειο, συνεπώς δεν υπήρχε περιθώριο για επανάπαυση. Απέναντι σε τόσες προκλήσεις, σε κάθε μέτωπο, η μόνη περίπτωση να επιβιώσει και να ευημερήσει η αυτοκρατορία ήταν να ελιχθεί. Είχε φυσικά, τον περισσότερο καιρό τουλάχιστον, στρατό ισχυρό και εκπαιδευμένο. Όμως, αν αντιμετώπιζε κάθε εχθρό με τη βία, τότε σύντομα θα κατέρεε από την εξάντληση. Η δύναμη έχει τα όρια της. Ακόμη και όταν γινόταν χρήση βίας, έπρεπε να είναι προσεκτική, ιδάλλως παραμόνευε η καταστροφή. Οι Ρωμαίοι είχαν πλήρη συνείδηση πως για να επιτευχθεί η απαραίτητη οικονομία δυνάμεων, έπρεπε στο παιχνίδι να μπουν όροι όπως η διπλωματία, η κατασκοπία και το τέχνασμα. Εδώ πρέπει να σημειώσουμε πως η Ρωμανία λειτουργούσε ως δύναμη status quo, δηλαδή ήθελε να διατηρήσει τα υπάρχοντα εδάφη και πλούτη της, χωρίς να δίνει βάρος σε νέες κατακτήσεις. Αυτήν τη δουλειά την είχαν κάνει ήδη οι αρχαίοι Ρωμαίοι. Η στρατηγική λοιπόν των Βυζαντινών ήταν επικεντρωμένη στην άμυνα ή στην ανακατάληψη χαμένων περιοχών. Οι συγκεκριμένες τακτικές που χρησιμοποιούσε η αυτοκρατορία, είτε στο πεδίο της μάχης είτε στην υψηλή πολιτική, θα εκτεθούν σε επόμενα βίντεο. Εδώ θα κάνουμε μια εισαγωγή στις βασικές αρχές και την ιδεολογία της ρωμαϊκής δύναμης, η οποία παράλληλα με τις πρακτικές ανάγκες καθοδηγούσε την κρατική πολιτική. Αντίθετα με την Ισλαμική Τζιχάντ ή τις σταυροφορίες Καθολικής Δύσης, η Ορθόδοξη Εκκλησία δεν ανέπτυξε ποτέ θεωρία ιερού πολέμου. Βεβαίως αναγνωριζόταν πως η αυτοκρατορία έπρεπε να προστατεύσει την Εκκλησία και τον εαυτό της από τους βαρβάρους, όμως ο πόλεμος παραμένει ένα αναγκαίο κακό. Όπως έλεγε ο Βρετανός ιστορικός Στίβεν Ράνσιμαν, ο πόλεμος κατά των απίστων είναι ικτρός και εναντίον αδελφών χριστιανών διπλά ολέθριος. Όταν ο Νικηφόρος Φωκάς ζήτησε οι πεσόντες στη μάχη κατά των μουσουλμάνων να ονομαστούν μάρτυρες, η Εκκλησία του το αρνήθηκε. Από την άλλη, ο αυτοκράτορας, ως πατέρας της οικογένειας των εθνών, όφιλε να υπερασπίζεται μεν το λαό του, αλλά να προωθεί και την ειρήνη. Ο τίτλος του ως Πατσίφικους, ειρηνοποιός στα λατινικά, ήταν από τους βασικότερους που περιέβαλαν το όνομά του. Όπως είπε ο απεσταλμένος του Ιουστινιανού στους Πέρσες, «Μολονότι έχουμε σίγουρη τη νίκη, επιλέγουμε την ειρήνη, γιατί πιστεύουμε ότι οι νικητές ζουν κάκιστα και υποφέρουν από τα δάκρυα που χύνουν οι νικημένοι». Η αποφυγή του πολέμου όμως δεν μπορεί να γίνεται με μονομερείς υποχωρήσεις, που αντίθετα αποθρασύνουν τον αντίπαλο. Η Ανατολική Ρώμη λοιπόν ανέπτυσε μια υψηλή στρατηγική με βάση τις διαπραγματεύσεις, τη συγκάλυψη και την καλλιέργεια τόσο της σκληρής ισχύος, δηλαδή της στρατιωτικής, όσο και της ήπιας, δηλαδή της καλλιτεχνικής, θρησκευτικής και οικονομικής. Στρατός, στόλος και κυβέρνηση εξαρτούσαν την αποτελεσματικότητά τους από την λεπτομερή μελέτη και το σχεδιασμό, την οργανωμένη επιμελητεία για την υποστήριξη των πολεμιστών, από θέματα χρημάτων και τροφίμων, ακόμη και εξειδικευμένα βιβλία με συμβουλές για τους στρατηγούς. Η λήψη αποφάσεων έπρεπε να γίνεται υπολογισμένα και προσεκτικά, σε καθεστώς νυφαλιότητος και ψυχραιμίας. Έχοντας ολοκληρώσει την εισαγωγή μας, μπορούμε να προχωρήσουμε σε πιο πρακτικά ζητήματα. Στα επόμενα επεισόδια θα δούμε τις τακτικές και τα τεχνάσματα που χρησιμοποιούσε ο Ρωμαϊκός στρατός για να αυξάνει τη δύναμη και τη δόξα του αυτοκράτορα, αποφεύγοντας ταυτόχρονα τους περιττούς κινδύνους. Για περισσότερες πληροφορίες γύρω από τη βυζαντινή στρατηγική, στην περιγραφή θα βρείτε link σε σχετικά άρθρα, αλλά και βιβλία για περαιτέρω μελέτη.
Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μας ή να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας kognoskotin.gr.